Ευχαριστώ πολύ. Πάμε. Κάνουμε για τις δυτικές συνοικίες της Θεσσαλονίκης, την πιο γρήγορα αναπτυσσόμενη πληθυσμιακά περιοχή στην Ελλάδα, η οποία όμως είχε μείνει πίσω σε επίπεδα υποδομών, χώρων πρασίνου, σχολείων, παροχών υγείας. Και χαίρομαι γιατί σήμερα είχα την ευκαιρία πολλά από τα έργα τα οποία δρομολογούμε να τα βλέπω να εξελίσσονται πολύ γρήγορα. Το flyover θα είναι έτοιμο το πρώτο εξάμηνο του 2027. Ότι αυτή η μικρή ταλαιπωρία την οποία υφίστανται αξίζει τον κόπο, διότι βλέπουν το εργοτάξιο να είναι ανοιχτό. Δουλεύουν μόνο σε αυτό το εργοτάξιο παραπάνω από 600 συμπολίτες μας από τη Βόρεια Ελλάδα και θα είναι έτοιμο και θα δώσει μια πολύ σημαντική ανακούφιση στο κυκλοφοριακό πρόβλημα της πόλης. Έλα, Προεδράρα μου. Κοίτα τον. Έλα εδώ. Και μάθει